Μια που έχουμε τα παιδιά από τη Σέρα, δεν μπορούμε να μην χορέψουμε και μια Σέρα, έτσι δεν είναι? Να χορέψουμε. Τον πιο χαρακτηριστικό από τους ποντιακούς χορούς, νομίζω τον πιο διάσημο θα έλεγα. Είναι, στο Πανελλήνιο. Η κορονίδα των ποντιακών χωρών και ο πιο κακοποιημένος χορός. Σήμερα ο καθένας κάνει ό,τι θέλει, το βαφτίζει Σέρα, παίρνει φιγούρες από εδώ από εκεί, ένα συνοθήλευμα, δεν έχει ταυτότητα. Τώρα χτυπιούνται, δεν χορεύουν. Και όσο πιο άγρια χορεύουν, τόσο έχουν την εντύπωση ότι αποδίδουν τον πολεμικό χορό Σέρα. Εγώ έχω καταγραφές που δείχνουν πως πρέπει να χορεύεται η Σέρα. Ποιος τις ακολουθεί όμως. Έτσι. Εμείς θα χορέψουμε μια Σέρα συγκεκριμένης περιοχής, είναι της Κάτω Ματσούκας, χορευότανε σίγουρα σε 2 χωριά, του Κοσμά από όπου κατάγομαι και των Μαντζάντων, του Μαντζάντων που είναι διπλανά χωριά, και ήταν η Σέρα που χόρευε ο πατέρας της μάνας μου. Γι' αυτό λοιπόν είναι σημαντικό, νομίζω, Νίκο, να λέμε κάθε φορά από πού κάθε ομάδα ή κάθε χοροδιδάσκαλος έχει πάρει τον αρχικό χορό που έρχεται και διδάσκει. Δεν είναι γενικά μια ποντιακή Σέρα χωρίς συγκεκριμένη αναφορά. Νομίζω είναι σημαντικό αυτό που λες, ότι είναι από το τάδε χωριό και τον κατέγραψα εκεί και με αυτούς. Είναι ασφαλιστική δικλίδα. Αυτό. Και εδώ λοιπόν θα χορέψεις και εσύ, μια που είναι και από το χωριό το δικό σου πάνω. Λάμπρο και να θέλεις να με καλείς, δεν γίνεται. Έτσι. Αλλά το γονάτισμα όχι, γιατί θέλω γερανό μετά, δεν σηκώνεσαι εύκολα. Πάμε λοιπόν, παιδιά, να χορέψουμε τη Σέρα, τον Πυρίχιο. Και ένα ανάθεμα και την τύχη με γεριμόν. Ωχ, ανάθεμα τύχ πάρει με να βάει μερίζαν. Γεννόνια γραμμένα και αγγενές σαν αηλιέμεν αρνήμ. Όψο ξέρον και το κεφάλι με